Χαίρετε. Μου ζητήσατε, παρόλο που σχολιάζουμε εδώ και πολύ καιρό για τους ανθρώπους που κάνουν χρήση αναβολικών ουσιών, μου ζητήσατε να ξανασχολιάσω. Λοιπόν, θα σας πω, τον κυριότερο λόγο είναι και πέρα από τους λόγους υγείας, το ότι βλάπτει δηλαδή την υγεία μας, αυτό που θα σας πω είναι ακόμη πιο σημαντικό. Ο κυριότερος λόγος που δεν πρέπει ποτέ κανένας να μπει στο φάρμακο. Τα μικρά παιδιά, ακούστε με. Ο κυριότερος λόγος είναι ο εξής. Ότι γινόμαστε, ο αυτός που θα κάνει χρήση, θα γίνει υβρίδιο. Τι σημαίνει αυτό? Το υβρίδιο είναι η ύβρις κατά του Διός. Κατά του Διός, κατά του Θεού δηλαδή, με την έννοια την τότε, αν το πάρουμε σήμερα, είναι ύβρις κατά του Θεού. Για ποιο λόγο είναι ύβρις κατά του Θεού? Ο Θεός τι αντιπροσωπεύει, πέρα όλων των άλλων, και τη φύση, έτσι, δηλαδή το φυσικό, το μη μεταλλαγμένο. Όταν εσύ πας και φεύγεις μέσω των αναβολικών, πέρα από τα φυσικά σου όρια, πέρα από τα γενετικά σου όρια, πέρα από αυτό που σου δώσε η φύση, ο πατέρας, η μητέρα σου και η φύση και ο Θεός, είσαι υβριστής, είσαι υπερόπτης. Θες να φύγεις πέρα από τα όρια τα ανθρώπινά σου, τα σωματικά, αυτά που σου έδωσε η φύση και όλα αυτά που ανέφερα πριν. Θες να ξεπεράσεις τον εαυτό σου, αλλά με λάθος τρόπο. Αντί να κοιτάξεις να ανέλθεις πνευματικά, που θα πρέπει να συνεχώς να αναβαθμιζόμαστε, να γινόμαστε καλύτεροι, κοιτάς πώς θα ξεχωρίσεις και να αλλάξεις το είναι σου, το βιολογικό. Εσείς λοιπόν που θα μπείτε στο φάρμακο, να έχετε στα υπόψη σας ότι αυτή η ύβρις έχει μία συνέχεια. Έχει μια συνέχεια η ύβρις. Να το ξέρετε αυτό. Οδηγεί προς την έμεση. Αυτά νομίζω ότι που σας τα λέω είναι θεωρητικά και λόγια του αέρα. Θα τα ζήσετε και θα τα βρείτε μπροστά σας. Πιστέψτε. Δηλαδή, θα δείτε τους ανθρώπους που μπαίνουν στο αναβολικό, είναι η σειρά ακριβώς που σας λέω. Διαπράττουν την ύβρι, και μου τη δίνει κιόλα που το παίζουν και πολλοί θρήσκοι και πατριώτες. Τι πατριώτες και αναβολικό? Δεν το κατάλαβα αυτό. Από πού και ως πού το ελληνικό ιδεώδες ήταν πέρα του κάλους της φύσης? Από πού και ως πού αντιπροσώπευε κάτι πέρα από το φυσικό? Τα κτίρια, οι άνθρωποι, οι τροφές, αυτά όλα ήτανε, εμπεριείχανε την αγάπη για το περιβάλλον και τη φύση, και σύμφωνα με τους κανόνες της φύσης δρούσανε και ζούσανε. Λοιπόν, η σειρά είναι ύβρις, άτης, όταν παίρνεις αέρα, τα μυαλά σου φουσκώνουν και τι κάνεις, θα το δείτε αυτό με αυτούς που μπαίνουν στο φάρμακο. Μπαίνουν μία φορά στο φάρμακο, παίρνει αέρα το μυαλό τους, και ξανά φάρμακο, και ξανά φάρμακο, και ξανά φάρμακο. Και περισσότερο φάρμακο, μέχρι να γίνουμε καλύτεροι. Τα γονίδια μας δεν μας φτάνουν μέχρι εκεί, θέλουμε κι άλλο, θέλουμε κι άλλο, θέλουμε κι άλλο. Έρχεται η τύσης και η νέμεσης, η τιμωρία. Είτε θα το βρεις σωματικά, οι περισσότεροι πεθαίνουν από καρδιές, από νεφρά, από χίλια δυο, και όσοι δεν θα έχουν πεθάνει από αυτό, να ξέρετε, θα το βρουν μπροστά τους, διότι πούλησαν την ψυχή τους. Πήγανε κόντρα στη φύση, πήγαν κόντρα στο Θεό, και θα το βρούνε είτε σε αυτή τη ζωή, είτε μετά από εδώ. Θα το βρουν μπροστά τους. Και κάτι τελευταίο. Να ξέρετε
Άντε δεν θα το πω αυτό, θα είναι θέμα για ένα άλλο βίντεο. Λοιπόν, προς τους υβριστές, μεταλλαγμένους, φαρμακομένους φουσκωτούς, αν θέλετε να κάνετε το γούστο σας να το κάνετε, μην μου το παίζετε θρήσκοι, μην μου το παίζετε πατριώτες, μην μου το παίζετε γενικότερα άνθρωποι έτσι σωστοί, δεν ξέρω εγώ τι. Ναι, εγώ είμαι σωστός. Άμα δεν είσαι σωστός με τον εαυτό σου πρώτα, δεν μπορείς να είσαι με κανέναν άλλον. Ό,τι μου πεις, το ακούω βερεσέ. Είναι ψέμα. Εάν δεν σέβεσαι τον εαυτό σου, την ψυχή σου και το σώμα σου, δεν μπορείς να σεβαστείς κάτι άλλο. Είναι νόμος αυτό. Μάθε να σέβεσαι τον εαυτό σου και μετά συζητάμε και για όλα τα άλλα. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.